Κάνα ακριβώς. Στάστα, γεια σας. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω το συγκρότημα Ανώριμοι Junior. Μάγκες, το συγκρότημα αποτελείται από τον στα drums, ο Rocky. Ευχαριστώ. Κιθάρα, Billy Boy. Μικρόφωνα, Βάτος Λόκος, Τραμπάκουλας. Μάγκες, αρχίζουμε. Billy Boy. Αυτά είναι. Το ψυγείο κάτι να βρω να φάω. Είδα ένα γιαούρτι που είχε όμως λήξει και ήταν αρκετό στο μπάνιο να με κλείσει. Στο μάχη την κατάδια, πονό κιλός διάρκεια και τσίμα το μαετό. Το χέρι μου απλώνω, κολόπατο να πιάσει. Μα πιάνω μόνο τείχο, την άδεια τη ροδέλα. Όχι Θεέ μου,